Κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των φορέων, παραγωγικών φορέων, εκπρόσωποι των εργαζομένων και των ενώσεων, των επιμελητηρίων, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Η σημερινή πρωτοβουλία ήρθε να αντικαταστήσει την προγραμματισμένη μας συνάντηση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για το σχεδιασμό της λειτουργίας και του τρόπου ανάπτυξης του λιμανιού στην ευρύτερη περιοχή του Πειραιά. Στη βάση όσων προεκλογικά αλλά και μετεκλογικά δημόσια δεσμευτήκαμε για δημόσιο λιμάνι και για επανεκκίνηση της ΝΕΣ υπό δημόσιο φορέα ναυπηγικής βιομηχανίας και εργαλείο για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας με σκοπό την ενίσχυση της εθνικής οικονομίας, την κοινωνική συνοχή και το σεβασμό στο περιβάλλον. Να καλωσορίσουμε και τον φίλο δήμαρχο Νικαίας Ρέντι, τον Γιώργο τον Ιακημίδη. Οι πρόσφατες εξελίξεις με τη στάση και την επιλογή της κυβέρνησης να προχωρήσει σε πώληση του μετοχικού πλειοψηφικού πακέτου του ΟΛΠ αλλάζει ολοκληρωτικά τα δεδομένα και μας αναγκάζει να βρεθούμε σήμερα όλοι εμείς στη βάση ενός διαφορετικού πλαισίου συζήτησης, συντονισμού και καθορισμού της δράσης και του τρόπου αντιμετώπισης αυτής της αρνητικής εξέλιξης. Η σημερινή μας πρωτοβουλία κινείται στη βάση του ομόφωνου ψηφίσματος του Δημοτικού Συμβουλίου Περάματος στις 29 Δεκάτου του 2014, που με σαφήνεια ξεκαθαρίζει ό,τι αφορά τις εξελίξεις με τον ΟΛΠ. Είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι με την ιδιωτικοποίηση του ΟΛΠ, με την πώληση μέσω του ΤΑΙΠΕΔ του 67% του μετοχικού των μετοχών του δημοσίου, που μεθοδεύει η κυβέρνηση είτε άμεσα είτε κλιματικά. Η θέση μας αυτή καθορίζεται γιατί μια τέτοια εξέλιξη θα δυναμητήσει τη σχέση του λιμανιού με την πόλη, υπονομεύοντας τη δυνατότητα θετικής διευθέτησης των θεμιτών αιτημάτων του Δήμου μας, σταθερά έσοδα για την πόλη από το λιμάνι, από το πορτμίο, χρήσης χώρων στα πλαίσια κοινού σχεδιασμού, συμμετοχή του Δήμου σε όλα τα επίπεδα διοίκησης και λήψης αποφάσεων. Ο ΟΛΠ θα χάσει το κοινωνικό του ρόλο. Θα παραδοθεί δημόσια αρχή, την οποία ενσωματώνει ο οργανισμός λιμένα, στην ιδιωτική εταιρεία. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε να κάνουμε με ένα λιμάνι πολυεθνικής σημασίας. Ένα δημόσιο οργανισμό, διαχρονικά κερδοφόρο, βασικό αναπτυξιακό εργαλείο που εξυπηρετεί την ακτοπλοεία, τον τουρισμό, το εμπόριο, την ναυπηγοεπισκευαστική δραστηριότητα, την οικονομική και πολιτιστική ζωή της περιοχής. Αυτά δεν μπορούν να εγχωρηθούν σε ντόπια και ξένα ιδιωτικά συμφέροντα. Στα πλαίσια αυτά, βασική μας θέση είναι το λιμάνι του Πειραιά πρέπει να παραμείνει δημόσιου χαρακτήρα και ο ΟΛΠ να έχει τον έλεγχο λειτουργίας και εκμετάλλευσης των λιμενικών δραστηριοτήτων. Υπό τον έλεγχο του δημόσιου ΟΛΠ, ο ΟΛΠ στα πλαίσια διαμόρφωσης δημόσιου φορέα διαχείρισης της ΝΕΣ με τη συμμετοχή όλων των εμπλεκόμενων θα πρέπει να συμβάλλει στην άμεση επαναλειτουργία της ΝΕΣ που παραμένει διαλυμένη από το 2008 με τραγικές συνέπειες για το πέραμα, την ευρύτερη περιοχή του Πειραιά, για τους χιλιάδες άνεργους και τις εκατοντάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις που λειτουργούσαν άμεσα ή έμεσα για την ναυπηγοεπισκευαστική δραστηριότητα. Ο γενικότερος αναπτυξιακός επανασχεδιασμός του λιμανιού με σεβασμό στο περιβάλλον είναι ζήτημα που αφορά τη συνολική οικονομική και κοινωνική ζωή της χώρας και έχει καθοριστική σημασία για το Δήμο μας και τους Δήμους της ευρύτερης περιοχής. Όπως καθοριστική σημασία έχει για τους χρήστες του λιμανιού, τους εργαζόμενους, τους παραγωγικούς και επαγγελματικούς φορείς. Μπροστά στις αρνητικές εξελίξεις που δρομολογεί η κυβέρνηση μέσω ΤΑΙΠΕΔ, είμαστε υποχρεωμένοι, και αυτό προτείνουμε σήμερα, να συμβάλλουμε όλοι σε ένα αγωνιστικό μέτωπο που θα παλέψει για την αποτροπή αυτών των επιδιώξεων, καλώντας την κυβέρνηση να επανεξετάσει τις αρνητικές επιλογές της. Εμείς θα πρωτοστατήσουμε σε μια τέτοια κατεύθυνση. Με δεδομένο ότι η ΝΕΣ βρίσκεται στην καρδιά της πόλης μας, το πέραμα, είμαστε υποχρεωμένοι να αναφερθούμε και να αναδείξουμε την ιδιαίτερη σημασία της. Θα κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή. Το ότι η ανάπτυξη του περάματος είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ναυπηγοξυλουργική και την ναυπηγοεπισκευαστική παραγωγική δραστηριότητα, όχι μόνο δεν αποτελεί ρητορική υπερβολή, αλλά των αντίον συνιστά ένα αδιαφυσβήτητο ιστορικό γεγονός.
Το πέραμα αρχίζει να λειτουργεί ως πόλη στις αρχές της δεκαετίας του 1920 με τη μαζική έλευση και εγκατάσταση στην περιοχή μικρασιατών προσφύγων. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή και την αναγκαστική μετακίνηση πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και τη μετακίνηση το 1924 των Καρνάγιων του Πειραιά από τον Άγιο Διονύσιο στην περιοχή μας. Λόγω της επέκτασης του κεντρικού λιμανιού, οι παραδοσιακές αυτές ναυτικοεπισκευαστικές επιχειρήσεις με τη βοήθεια της κρατικής μέριμνας δημιούργησαν την ανάλογη υποδομή στον χώρο μεταφοράς τους, το πέραμα δηλαδή, αναλαμβάνοντας αρχικά επισκευές, κατασκευές ξύλινων σκαφών και αργότερα μεταλλικών πλοίων. Στις δεκαετίες που ακολούθησαν και ιδιαίτερα μετά τη δεκαετία του 1960, η οικονομική αυτή δραστηριότητα, όπως εκφράζεται μέσα από τις εγκαταστάσεις της ναυτικοεπισκευής και των συνοδών μηχανουργικών και μεταλλουργικών υποστηρικτικών επιχειρήσεων, παγιώνεται και επεκτείνεται. Πυρήνας και ατομομηχανή της βιομηχανικής αλλά και γενικότερα οικονομικής δραστηριότητας στο Δήμο Περάματος γίνεται πλέον η ναυτικοεπισκευαστική ζώνη. Η δεκαετία 1970-1980 μάλιστα ήταν από τις πιο ανθυρές για την περιοχή, τη στιγμή που η προσφορά εργασίας στα μεγάλα ναυπηγεία της χώρας είχε αρχίσει να παρουσιάζει κάμψη. Επιγραμματικά το πέραμα είναι το δημιούργημα των μεγάλων αναγκών που ιστορικά γεννούσε το λιμάνι του Πειραιά και η ανάπτυξη της βιομηχανίας. Η σημερινή επιχειρηματική δομή και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Νέας Περάματος. Η ναυτικοεπισκευαστική ζώνη Περάματος περιλαμβάνει τις παρακάτω βασικές κατηγορίες επιχειρήσεων. Α. Μικρομεσαίες ναυτικοεπισκευαστικές μονάδες, όπως Ναυσί, Ελληνικά Ναυπηγεία Περάματος και τα Ναυπηγεία Σαλαμίνας και Νοσούρας. Β. Μικρά ναυπηγεία και καρνάγια. Πρόκειται για περισσότερες από 30 μονάδες που βρίσκονται κατά μήκος της ακτογραμμής και απασχολούνται με την κατασκευή, επισκευή και συντήρηση μικρών σκαφών. Γύρω από αυτές τις μονάδες δραστηριοποιούνται σε συνεργασία ή υπεργολαβικά και άλλες δορυφαρικές επιχειρήσεις που ασχολούνται και με κατασκευές, επισκευές μεταλλικών, πλαστικών ή ξύλινων σκαφών και λοιπές δραστηριότητες. Ο χώρος στον οποίο είναι εγκατεστημένες αυτές οι μονάδες ανήκει κατά κύριο λόγο στη συστηματική υπηρεσία του Δημοσίου και ως προς τη χρήση στον οργανισμό Λιμένα Πειραιά, ενώ μικρό μέρος της διοκτησίας ανήκει σε ιδιώτες επιχειρηματίες. Γ. Επισκευαστικές μονάδες, μηχανουργία συνεργεία. Πρόκειται για αυτόνομα συνεργεία επισκευής πλοίων που εδρεύουν στην περιοχή. Από πλευράς λειτουργίας και ανταγωνιστικότητας, η Νέας Περάματος διαθέτει μια σειρά από σημαντικά πλεονεκτήματα και ισχυρά σημεία που την καθιστούν βάσιμα ανταγωνιστική, ορισμένα εκ των οποίων επισημαίνονται ακολούθως. Η μακρόχρονη ναυτικοεπισκευαστική εμπειρία της, το καλό όνομα και η φήμη της γενικά ως προς την ποιότητα και τους χρόνους εκτέλεσης των εργασιών, η συσσωρευμένη εμπειρία και τεχνογνωσία του εργατοτεχνικού δυναμικού και των επιχειρήσεων, η οποία αναγνωρίζεται από όλο τον ναυτιλιακό χώρο. Μετά από την ανάπτυξη του εμπορίου και των μεταφορών από την Ασία στην Ευρώπη, η χώρα μας και η περιοχή του Πειραιά αποτελεί σημαντικό κόμβο και πύλη εισόδου στην Ευρώπη, όπως οι εγκαταστάσεις στο υπόλοιπο. Η ύπαρξη πλησίων της ΝΕΣ, ενός από τους μεγαλύτερους σε όνομα και προοπτική εμπορικού και επιβατικού λιμένα αυτού του Πειραιά, η ύπαρξη και δραστηριοποίηση στην ευρύτερη περιοχή εκατοντάδων βιοτεχνικών και εμπορικών μονάδων, σημαντικό βήμα για την ανάπτυξη και στήριξη του κλάδου της ναυτικοεπισκευής τα τελευταία χρόνια, λίγο πριν την οικονομική κρίση, αποτέλεσε η δημιουργία του βιοτεχνικού πάρκου σχιστού. Ο επανασχεδιασμός της ναυτικοεπισκευαστικής βιομηχανίας, η ανυπαρξία πολιτικών ανάπτυξης στον ναυτικοεπισκευαστικό κλάδο, σε συνδυασμό με τη συνολική βιομηχανική απαξίωση της χώρας όλα τα προηγούμενα χρόνια, έχει οδηγήσει στην εκτείναξη της ανεργίας στον κλάδο στα επίπεδα του 90%. Οι πολιτικές που μέχρι σήμερα ακολουθήθηκαν είχαν ως συνέπεια η στρατηγική σημασία για την οικονομία μονάδες να είναι σήμερα ανενεργές, πλήρως απαξιωμένες και το εργατικό δυναμικό άνεργο και εξαθλιωμένο. Ιδιαίτερη αναφορά πρέπει να γίνει στην περίπτωση του αποκλεισμού του ναυπηγείου Σκαραμαγκά από την Ευρωπαϊκή Ένωση
για εργασίες εμπορικών πλοίων ουσιαστικά από το 2008 και τυπικά από το 2010, αλλά και αποκλεισμού εργασιών σε ξένα πολεμικά πλοία από 1η Δωδεκά του 2010 από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με εισηγήσεις της τότε κυβέρνησης. Οι ΝΕΣ και ο Σκαραμαγκάς λειτουργούσαν ανέκαθεν ως συγκοινωνούντα δοχεία. Αυτοί ακριβώς οι αποκλεισμοί συνέβαλαν σε πολύ μεγάλο βαθμό στη σημερινή υφιστάμενη υψηλή ανεργία. Ο κλάδος της ναυπηγοεπισκευής παραμένει ωστόσο πρωταρχικής σημασίας για τη διαμόρφωση μιας εθνικής αναπτυξιακής στρατηγικής. Για να επιτευχθεί αυτό, είναι αναγκαία η δημιουργία ενός ενιαίου δημόσιου φορέα ναυπηγοκατασκευαστικής και ναυπηγοεπισκευαστικής βιομηχανίας, προκειμένου να αξιοποιηθούν οι δυνατότητες αυτού του πολύ σημαντικού κλάδου και να αποφέρει σημαντικά ωφέλη στην οικονομία. Ο εν λόγω φορέας θα έχει την αρμοδιότητα όλης της παραγωγικής δραστηριότητας των ναυπηγείων και της απρόσκοπτης λειτουργίας τους, με το απαιτούμενο επιστημονικό, τεχνικό και εργατικό δυναμικό. Προτάσεις για την επανεκκίνηση στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη στο πέραμα. Θεσμικές παρεμβάσεις. Η ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη στο πέραμα, λόγω της ιδιομορφίας της, μπορεί να αποτελέσει ένα βασικό άξονα ανασυγκρότησης της ναυπηγοεπισκευαστικής βιομηχανίας. Στη βάση αυτή και υπό την ομπρέλα του Δημόσιου Φορέα Ναυπηγοκατασκευαστικής και Ναυπηγοεπισκευαστικής Βιομηχανίας, η ιδιοκτησία των υποδομών της ΝΕΣ να μεταβιβαστεί σε ενιαίο φορέα διαχείρισης υπό τον έλεγχο του Δημοσίου. Ο Δημόσιος Φορέας συντηρεί και εξυγχρονίζει τις πάγιες εγκαταστάσεις της ΝΕΣ, αυξάνοντας τις δυνατότητές της, παραδείγματος χάρη μεγάλη πλωτή δεξαμενή, μεγάλη ανυψωτική γερανή, σύγχρονη ντόκη κλπ. Οι υποδομές και οι χώροι της ΝΕΣ αξιοποιούνται για την ανάπτυξη των δραστηριοτήτων των 1000 και πλέον μικρομεσαίων επιχειρήσεων που έχουν ναυπηγοεπισκευαστικό αντικείμενο και εξειδικευμένη δραστηριότητα στην παραγωγή προϊόντων για την ΕΒ. Η τιμολογιακή πολιτική του φορέα αυτού ως προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις του κλάδου καθορίζεται με γνώμονα τη διαμόρφωση ανταγωνιστικού ως προς τις γειτονικές χώρες πλαισίου, τη διασφάλιση των πόρων για την συντήρηση, τον εξυγχρονισμό, την επέκταση των υποδομών και τη διευκόλυνση των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στον χώρο με τιμολόγια που θα επιτρέπουν την απρόσκοπτη και σε βάθος χρόνου λειτουργίας. Πρώτη δράση που αφορά στον φορέα αυτό και η οποία θα απαντά στην όποια αρνητική εξέλιξη είναι η οριοθέτηση χωροθέτησης της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης περάματος ως ιδιαίτερη βιομηχανική περιοχή εντός των ορίων της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης στο τμήμα που περικλείεται μεταξύ των καρνάγιων και της ναυπηγοεπισκευαστικής βάσης που σήμερα εκμισθώνεται σε μεγάλο αριθμό ναυπηγοεπισκευαστών διαφόρων ειδικοτήτων. Ενώ θα πρέπει στην ΕΣ να συμπεριληφθούν περιοχές που παραδοσιακά αποτελούσαν ζωτικό χώρο για την ελληνική ναυπηγοεπισκευή, όπως η περιοχή του Νέου Μόλου Δραπετσόνας και ο Μόλος της ΔΕΗ. Κύριος στόχος αυτής της οριοθέτησης χωροθέτησης είναι η περιγραφή των δραστηριοτήτων που θα ασκούνται στη συγκεκριμένη περιοχή και συγχρόνως θα απαγορεύει την οποιαδήποτε αλλαγή δραστηριότητας και χρήσης με χρονικό ορίζοντα τουλάχιστον 50 χρόνια. Η ανάπτυξη κατάλληλων υποδομών εξυπηρέτησης εμπορικών κυρίως πλοίων, έτσι ώστε η περιοχή να αποτελέσει οργανωμένη ναυπηγοεπισκευαστική περιοχή με σύγχρονες υποδομές και δυνατότητες δεξαμενισμού εμπορικών πλοίων. Παράλληλα, θα δοθεί η δυνατότητα προσέλκυσης επιχειρηματιών και φορέων της ευρύτερης ναυπηγοεπισκευαστικής βιομηχανίας που σήμερα στερούνται ικανού ζωτικού χώρου για την οργάνωση και εγκατάστασή τους. Ο φορέας αυτός, υπό τον έλεγχο του Δημοσίου, πρέπει με τη σειρά του να διερευνήσει τη δυνατότητα συνδυασμένης χρηματοδότησης με εθνικούς και κοινοτικούς πόρους, αφού πλέον θα αποτελεί οργανωμένη βιομηχανική περιοχή και θα μπορεί να απαιτήσει άμεσα πόρους. Στο φορέα διαχείρισης και λειτουργίας της ΝΕΣ θα πρέπει να συμμετέχουν όλοι οι άμεσα εμπλεκόμενοι φορείς και σε κάθε περίπτωση απαραίτητα η τοπική αυτοδιοίκηση και των δύο βαθμίδων. Προκειμένου να οριοθετηθεί το πλαίσιο κρατικής χρηματοδότησης για τη δημιουργία της ΝΕΣ και τη λειτουργία της από το φορέα διαχείρισης, ενδέχεται να απαιτείται προγενέστερη έγκριση από την Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην περίπτωση που δεν εξασφαλιστεί συνένεση, θα πρέπει αν χρειαστεί να έρθουμε σε ρήξη με απαγορεύσεις και ασφυκτικά πλαίσια
που θα εμποδίσουν τη λειτουργία και την ανάπτυξη της ναυπηγικής βιομηχανίας. Στο πλαίσιο αυτό εντάσσεται η αναγκαιότητα ενίσχυσης των υποδομών της ΝΕΣ Περάματος, η ανάπτυξη οργανωμένης ΝΕΣ και η εφαρμογή κρατικών ενισχύσεων μπορεί να αποβούν καθοριστικά μέτρα για τη χρηματοδότηση και η κατάσταση νέων πλωτών δεξαμενών στην περιοχή που θα κατασκευαστούν από ελληνικά χέρια, ώστε να δοθεί άμεσα απασχόληση στους εργατολιτεχνίδες και να συμβάλλει στη μείωση της ανεργίας. Απαραίτητη προϋπόθεση για την υλοποίηση των προαναφερθησών προτάσεων είναι να διατηρηθεί ο δημόσιος χαρακτήρα του λιμανιού της περιοχής μας και να επικαιροποιηθεί η πολιτική βούληση στη βάση των προεκλογικών θέσεων που η σημερινή κυβέρνηση έχει δεσμευτεί για ναυπηγική βιομηχανία υπό δημόσιο έλεγχο, παρά το δυσμενές οικονομικό περιβάλλον της χώρας μας και τις πιέσεις που δέχεται για το αντίθετο. Συνοψίζοντας όλα τα παραπάνω, επιμένουμε να λέμε όχι στην ιδιωτικοποίηση του ΟΛ και απαιτούμε μέτρα για την επαναλειτουργία της ΝΕΣ. Με ανησυχία και αγανάκτηση παρακολουθούμε να συνεχίζεται η ίδια πολιτική και από τη σημερινή κυβέρνηση σε ό,τι αφορά τον ΟΛ, παρά τις διαφορετικές προγραμματικές δεσμεύσεις. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση για τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης για τον ΟΛ και για το συμποτικότερο οικονομικό βιομηχανικό πνεύμονα, όχι μόνο για το πέραμα, αλλά για τον ευρύτερο Πειραιά, την επιχειρηματική βάση Περάματος. Αν πράγματι η πολύ δύσκολη διαπραγμάτευση με τους δανειστές γίνεται για να μπει ένα τέλος στις μνημονιακές πολιτικές λιτότητας, της ύφεσης και της ανεργίας για την επαναλειτουργία σημαντικών κλάδων της οικονομίας όπως η ΝΕΣ, για να προχωρήσει επιτέλους η παραγωγική ανασυγκρότηση σε αναπτυξιακή κατεύθυνση, αξιοποιώντας σημαντικά αναπτυξιακά εργαλεία όπως ο ΟΛ, τότε ναι, κάθε καλοπροαίρετος άνθρωπος, κάθε φορέας θα στηρίξει μια τέτοια προσπάθεια. Αν όμως βρισκόμαστε μπροστά στο ξεπούλημα του μεγαλύτερου λιμανιού της χώρας, με τεράστιες αρνητικές συνέπειες εκτός των άλλων και για την πόλη μας, τότε είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι. Αυτή την εξέλιξη έχει αρνητικές συνέπειες και για την ΕΣ. Καλούμε την κυβέρνηση να επανεξετάσει τις τάσεις για ένα τόσο κρίσιμο ζήτημα. Το λιμάνι του ευρύτερου Πειραιά δεν πρέπει και δεν μπορεί να πουληθεί, είτε για εισπρακτικούς λόγους, είτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Για το πέραμα που στα όρια του έχουμε την καρδιά της ΝΕΣ, τους σταθμούς κοντέινερ του ΟΛ και της Κόσκο, το πορτμίο, τις εταιρείες πετρελοειδών, τα ναυπηγεία κατά μήκος της πόλης, με 1.300 περίπου μέτρα με το ιδιόρυθμο καθεστώς, τις μεγάλες εκκρεμότητες για τμήματα της πόλης που θεωρούνται ακόμα χερσαίοι κόροι του λιμανιού μας, είναι αδιανόητο να συνεχιστούν οι επιδιώξεις ιδιωτικοποίησης του ΟΛ. Σε αυτά βέβαια αναφέρουμε τις δύο μαρίνες, αναφέρουμε το χώρο του κέντρου υγείας, το χώρο ανέγερσης του γυροκομείου της πόλης μας, χώρους όπως είναι ο κινηματογράφος και μια σειρά άλλες υποδομές της πόλης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.